Δεν το πιστεύω. Αυτή η καριόλα. Πώς τόλμησε. Τον πούλο, μωρή καριόλα. Να προσέχεις. Να μην πηδιέσαι με αγνώστους και να μην τους αφήνεις να σου βάζουν δάχτυλο. Είναι βρωμιάριδες αυτήν η κούκλα μου. Θα σε στήσουν στα 4 και θα σου σκίσουν τον κόλλο. Έλα, μωρέ, μην μου δίνεις ελπίδες. Τελικά είσαι πολύ πουτάνα, το ξέρεις. Αλλά μην μας ξεχάσεις κι εμάς, Θα είσαι πάντα στο μυαλό μου, καύλα μου. Συνέχεια. Μην κάνεις εκλαμμένο μουνί, αφού θα ξαναβρεθούμε. Ξενάκι. Βυζάρης. Τον πούλο. Άντε. Καλές πούτσες. Και πάντα προφυλάξεις, Πουτανάκι. Κάτι σχεδιάζεις εσύ. Όχι βέβαια. Σαν τι να σχεδιάζω. Ναι. Ναι, Αλίκη. Έφυγε η καριόλα. Εδώ είναι. Εντάξει, θα της το πω. Θέλω να σε δει, αρχιτσατσά. Μόλις γυρίσουμε. Έγινε κάτι. Κάτι θέλει να σε ρωτήσει σχετικά με τους πελάτες σου. Vamos. Φεύγω, πάω στην Αθήνα, ώστε μου πούτσες μια ντουζίνα. Φεύγω από την επαρχία, απ' τις αρχές